FedEx Courier. Γρήγορα, ευέλικτα, αξιόπιστα και συστηματικά. Καθημερινά δίπλα σας δίνει λύσεις για να φτάνετε πρώτοι εκεί που οι άλλοι αργούν. FedEx Courier. Παντού και πάντα πρώτοι. Βενιζέλου 39 Αβέρια. Τηλέφωνο 23 310 73 414. Ok, θέλεις να πάρεις στο ίντερνετ. Αυτό είναι όλο. Πληροφορική δεν είναι το Facebook. Δικτύωση. Μάθε τα πάντα στην πληροφορική με την υπογραφή του μεγαλύτερου εκπαιδευτικού οργανισμού πληροφορικής στο νομό Ημωθίας. Δικτύωση και για παιδικά τμήματα. Με δικτύωση για σεμινάρια Office, AutoCAD, ArchiCAD, Photoshop, Web Design, πιστοποίηση, ECDL, Microsoft Adobe. Δικτύωση. Εγγραφή καθημερινά. Ευαίσθηση 21, τέλεια. Τηλέφωνο 23 31 0 22 334. Vamos al cuarto. Déjame, mi amor. Por favor.